ο λαγός και η χελώνα. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα όμορφο καταπράσινο δάσος, ζούσαν πολλά ζωάκια που έπαιζαν και γελούσαν όλη μέρα. Ανάμεσά τους ήταν και ένας λαγός, γρήγορος σαν τον άνεμο και λίγο περήφανος. Όλο έλεγε «Δεν με φτάνει κανείς, είμαι ο πιο γρήγορος» και έκανε συνέχεια φιγούρες. Στεκόταν με τα χέρια στη μέση, φόραγε γυαλιά ηλίου και καμάρωνε. Όσο ο λαγός καμάρωνε και περηφανευόταν, λίγο πιο δίπλα ήταν μία χελώνα που απολάμβανε τη μέρα της, ποτίζοντας λουλουδάκια. Ξαφνικά, ο λαγός απευθύνθηκε στη χελώνα, λέγοντάς της «Χελώνα, εσύ χρειάζεσαι ολόκληρη μέρα για να πας μέχρι τον βράχο». Και γέλασε αυτάρεσκα. Η χελώνα του απάντησε ήρεμα και χωρίς να θυμώσει «Μπορεί να είμαι αργή, αλλά μου αρέσει να προσπαθώ. Θέλεις να κάνουμε έναν αγώνα?» Ο λαγός χαμογέλασε και απάντησε «Εννοείται». Τα ζώα του δάσους ξέσπασαν σε γέλια. Ένας λαγός και μία χελώνα να αναμετρηθούν. Απίστευτο! Και έτσι, δύο ζωάκια βρίσκονται σε έναν δρόμο και μπροστά τους ο πιο απίθανος αγώνας του δάσους. Όλα τα ζώα του δάσους μαζεύτηκαν να δουν την αναμέτρηση. Οι κουκουβάγες είχαν πιάσει τις καλύτερες θέσεις στα ψηλότερα κλαδιά, τα ελάφια στα ξέφωτα και τα σκιουράκια ήταν σκαρφαλωμένα παντού. Το ξεκίνημα ήταν κοντά στο μεγάλο δέντρο. Η γραμμή εκκίνησης είχε σχεδιαστεί στο χώμα, με κουκουνάρια και λουλουδάκια. Και η διαδρομή περνούσε από το ποτάμι ως την παλιά βελανιδιά. Ο λαγός κουνούσε τα αυτιά του και ζεσθενόταν, ενώ η χελώνα στεκόταν ήρεμη με ένα γλυκό χαμόγελο. Ένας κατζόχυρος κράτησε ένα φύλλο για σημαία και φώναξε «3, 2, 1, πάμε!» Ο λαγός εξαφανίστηκε σαν αστραπή. Η χελώνα ξεκίνησε αργά και σταθερά. Ο λαγός είχε φύγει μπροστά, τόσο μπροστά που ούτε που έβλεπε πια τη χελώνα. Έπειτα κοίταξε πίσω και σκέφτηκε «Χα, δεν φαίνεται καν. Ας ξαπλώσω λιγάκι». Και τι έκανε τότε ο λαγός? Βρήκε ένα δέντρο, κάθισε από κάτω και άρχισε να τρώει καρότα. Σκεφτόταν «Έλα τώρα, πότε θα με φτάσει η χελώνα? Έχω όλον τον χρόνο μπροστά μου». Ο λαγός γέμισε τόσο πολύ την κυλίτσα του με καροτάκια που ένιωσε κουρασμένος και έκλεισε τα μάτια του και τελικά κοιμήθηκε. Ενώ η χελώνα συνέχισε. Περπατούσε και τελικά πέρασε και από δίπλα του αθόρυβα. Η χελώνα πήγαινε, ώσπου μπροστά της είδε τη γραμμή τερματισμού. Ξαφνικά ο λαγός ξύπνησε. «Οχ, πού είναι η χελώνα?» είπε και έτρεξε πανικόβλητος. Τότε τα ζωάκια άρχισαν να φωνάζουν «Τρέχα χελώνα, τρέχα!» Έφτασε και ο λαγός στο σημείο του τερματισμού, αλλά ήταν πια αργά. Η χελώνα με ένα τελευταίο βήμα πέρασε τη γραμμή του τερματισμού. Όλα τα ζωάκια του δάσους φώναζαν «Νικήτρια! Νικήτρια!» Ο λαγός έσκυψε το κεφάλι και είπε στη χελώνα «Συγγνώμη που σε υποτίμησα.
ήσουν καταπληκτική. Η Χελώνα απάντησε: «Δεν έχει σημασία ποιος είναι πιο γρήγορος. Σημασία έχει να προσπαθείς, να μην σταματάς και να μην το βάζεις κάτω». Από εκείνη την ημέρα, ο λαγός έμαθε να μην κοροϊδεύει όποιον είναι διαφορετικός και τα ζώα του δάσους έμαθαν ότι η επιμονή και η καρδιά αξίζουν περισσότερο από την ταχύτητα. Γιατί στον αγώνα της ζωής δεν κερδίζει πάντα ο πιο γρήγορος, αλλά αυτός που συνεχίζει. Να θυμάσαι, αν κάτι σου φαίνεται δύσκολο, μην σταματάς. Συνέχισε, σιγά σιγά, όπως η Χελώνα. Μπορεί να φτάσεις πολύ πιο μακριά από όσο φαντάζεσαι. Και μην κοροϊδεύεις ποτέ κάποιον που προσπαθεί. Μπορεί να γίνει αυτός που θα σε ξεπεράσει, γιατί έχει καρδιά και κουράγιο. Αν σου άρεσε η ιστορία μας, μην ξεχνάς, στο κανάλι μας σε περιμένουν πολλές μαγικές ιστορίες. Κάνε εγγραφή για να μην χάνεις καμία. Τα λέμε ξανά σε κάποιο επόμενο βίντεο. Γεια σου!